Αλλά, επειδή λίγο πιο πριν, πρέπει να δείξουμε τις πραγματικές δηλώσεις. Επειδή μπαίνουν τα κακοπροαίρετα αυτά, τα πορνοκάναλα, τα μέσα μαζικής ενημέρωσης και διαστρεβλώνουν τις δηλώσεις του κυρίου Μιχαλολιάκου. Μιχαλολιάκου, Εγγύρφη του! Ξεχάστε το. Καθίτη το. Επειδή αυτά τα πορνοκάναλα λοιπόν διαστρεβλώνουν τις δηλώσεις του Μιχαλολιάκου και δεν βγάζουν την αλήθεια, να δούμε πραγματικά τι δήλωσε ο πρόεδρος. Θα φύγουν τρέχοντας όλοι μέσα από τη Βουλή για να μπουν τα λεβεντόπεδα με τις μαύρες μπλούζες και να κάτσουν στα έδρανα σαν άνθρωποι. Και όταν τα παλικάρια μας απλωθούν και νιώσουν άνετα, θα τοποθετήσουμε γύρω από το σημείο που θα κάτσουμε νάρκες και δεν θα μας κουνάει από εκεί κανείς, γιατί θα κατακτήσουμε την Ελληνική Βουλή και αν τολμάτε ελάτε να μας βγάλετε. Θα γίνει της πουτάνας, μακελιό. Θα ακροβολήσουμε πολυβολητές στα θεωρία και πυρ. Όσοι πλησιάσουν στα 10 μέτρα και δεν ξέρουν τα συνθηματικά, τον ήπιανε. Αυτό είναι το σωστό και τίποτε άλλο. Θα διώξουμε τον πρόεδρο και θα βάλουμε θαλαμοφύλακα. Όλοι θα φοράνε πότες και ομοιόμορφες στολές και θα εκτελείται πάρα αυτά όποιος τολμήσει να παρακούσει. Και μετά θα τον πλακώνουμε στις φάπες και μέσα αλλά και έξω από τη Βουλή. Και άμα σας αρέσει. Γεια σας. Αυτά είναι κυρίες και κύριοι, και το μαγικό είναι ότι έχουμε κατευθείαν δηλώσεις από το εξωτερικό υποστήριξης για αυτό το μεγάλο ποσοστό της Χρυσής Αυγής. Gaten der Rast in Periphanien und das Palikaren der Χρυσής Αυγής μπήκαν στη Βουλή με τα μπούνιεν και θέλω να τους κάνουν μια μεγάλη αγκαλίτσα που δεν μάσησαν από κανέναν και τους πήραν όλους σαν μπάριζαν. Η Griechenland ψήφισαν σώσπεν και με συγκίνησαν κάριαν τα τιμούλικεν. Γιατί ξέχασαν τα μικρότητεν με τις εκτελέσεις και τα ολοκαυτωμάτεν και με κάλεσαν πίσαν για να τους αποτελειώσαν.